ορίσας τους πεντεάρτους εν τη ερήμον, και εξ αυτών πεντάκης χίλιος άνδρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον, και πλήθυνον αυτών εν τη Αγία και Ιερά Μητροπόλητα αυτή, την πόλη ταύτη, εν της οίκης των εορταζόντων, εν της οίκης των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, εν της οίκης των συνδετημόνων, εν της οίκης των απανταχού γης οικούντων μανιατών, και εις τον κόσμο σου απάντα. Τους δε εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι σύ ο ευλογών αγιάζων, διακυβερνών, πληθύνων και τρέφων τα σύμπαντα Κύριε, και εσύ την δόξαν αναπεμπόμεν, στον άρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πλούσιοι